Καλημέρα σας. Χαίρετε. Το σημερινό μάθημα είναι σκέτη γιορτή. Και μάλιστα μια γιορτή αθωότητας και απαλλαγής από όλα τα όνειρα πόνου και δεινών. Ας δούμε όμως κάτω από ποιες συνθήκες και πώς και γιατί γίνεται αυτό. Αυτό είναι το βασικό μήνυμα. Επειδή όλοι είμαστε αθώοι, μας προστατεύει από το όνειρο της ενοχής. Η αθωότητά μας λοιπόν. Η αθωότητά μας, η αθωότητα όλων μας προστατεύει από την ενοχή, γιατί αν δεν υπήρχε η ιδέα της ενοχής, δεν θα είχαμε επιθετικές σκέψεις, γιατί δεν θα είχαμε μία κρίση η οποία χωρίζει τους ανθρώπους σε ενόχους και αθώους. Δεν θα είχαμε επίσης φόβο χωρίς ενοχή. Οπότε τι θα έμενε παρά η αγάπη? Τι θα έμενε παρά η ειρήνη, η γαλήνη, η ηρεμία και η δημιουργία, που είναι η τέλεια επικοινωνία. Βέβαια αυτός είναι ο πραγματικός κόσμος, τον οποίο με τη συγχώρεση, όπως μας λέει, μπορούμε να τον δούμε και να ζήσουμε μέσα σε αυτόν. Τα καλωσορίσαμε στο μάθημα 340, μας λέει μπορώ να είμαι ελεύθερος από τα δεινά σήμερα. Ποια είναι τα δεινά όμως? Τα δεινά που μπορούμε συνειδητά ή ασυνείδητα να καταλάβουμε. Κάποιοι που δεν έχουν προβλήματα άμεσα εξωτερικά ή οικονομικά ή προβλήματα υγείας, μπορεί να έχουν την αίσθηση ότι δεν υπάρχουν δεινά, γιατί τα δεινά συνήθως τα συνδέουμε με γεγονότα εκεί έξω, με ελλείψεις, με ανάγκες που ικανοποιούνται ή δεν ικανοποιούνται. Τα βασικά δεινά μας δηλαδή, ο πόνος μας ο βασικός είναι ένας. Είναι το ότι έχουμε ξεχάσει αυτόν που μας δημιούργησε. Δεν είμαστε συνδεδεμένοι με την αγάπη μέσα μας. Αυτός είναι ο πόνος μας και από αυτόν προέρχονται όλοι οι άλλοι πόνοι. Και αναγκάζουμε τον εαυτό μας να κοιτάει έξω για να συμπληρώσει πράγματα σε σχέση με το έξω, ενώ μέσα μας παραμένουμε πάντα ασύνδετοι. Γι' αυτό και υπάρχει μια εσωτερική μοναξία συχνά, ενώ λέμε τα έχω όλα πάνε καλά, αλλά κάτι μου λείπει. Είναι αυτό που μου λείπει. Έτσι το σημερινό μάθημα μας λέει ότι τα δεινά τελειώσανε σήμερα, έχουμε λυτρωθεί. Να πάμε κατευθείαν σε αυτό που μας λέει το μάθημα καλύτερα αυτή τη στιγμή. Πατέρα, σε ευχαριστώ για σήμερα και για την ελευθερία που είμαι σίγουρος ότι θα φέρει. Αυτή η μέρα είναι άγια, επειδή σήμερα ο Υιός σου θα λυτρωθεί. Τα δεινά του τελείωσαν. Επειδή θα ακούσει τη φωνή σου να τον κατευθύνει να βρει την όραση του Χριστού μέσω της συγχώρεσης και να ελευθερωθεί για πάντα από όλα τα δεινά. Το μέσο λοιπόν για να λυτρωθούμε είναι η συγχώρεση. Είναι η συγχώρεση και μας εκφράζει εδώ τη βεβαιότητα ότι θα ακούσουμε αυτή τη φωνή που μας καλεί στη συγχώρεση. Θυμάμαι τώρα ένα μάθημα πριν από αρκετούς μήνες που έλεγε ίσως σήμερα, ίσως αύριο αυτό θα συμβεί. Γιατί πολλοί από εμάς καθώς παρακολουθούμε το μάθημα είμαστε πρόθυμοι για να πούμε ναι, να ακούσω τη φωνή της συγχώρεσης και να λειτουργήσω έτσι μες στη μέρα. Αλλά άλλοι λένε πώς να το καταφέρω αυτό. Οπότε είναι καθαρά θέμα χρόνου. Όμως το σημερινό μάθημα μιλάει από το επίπεδο του τετελεσμένου γεγονότος. Ότι τα έχουμε καταφέρει όλοι. Γι' αυτό και είναι χαρμόσυνο. Μας μιλάει σε ένα προθύστερο χρόνο. Ναι. Ευχαριστώ για το σήμερα, πατέρα μου. Γεννήθηκα στον κόσμο μόνο για να φτάσω σε αυτή τη μέρα. Και ό,τι περιέχει με χαρά και ελευθερία για τον Άγιο Υιό σου και για τον κόσμο που έφτιαξε, ο οποίος απελευθερώνεται σήμερα μαζί του. Αυτό ακριβώς είναι το ευχαριστήριό μας τη στιγμή που θα νιώσουμε ολοκληρωτικά ένα με τη συγχώρεση και ένα με την αγάπη που είμαστε. Αυτή η ευχαριστία λοιπόν έχει γίνει αντιληπτή από τις ψυχές, ακόμα και μέσα στο γήινο πεδίο, που μοιάζει να το απευθύνει μία ψυχή στην άλλη, ενώ κατά βάθος μιλάει στο δημιουργό της, έτσι. Στην ποίηση, για παράδειγμα. Ναι, μιλάει ακριβώς. Η μία ψυχή στην άλλη και επειδή μέσα στην ψυχή υπάρχει ο δημιουργός, τελικά μιλάει στο δημιουργό με αφορμή την ατομική ψυχή όπως την κατανοούμε. Είναι λοιπόν αυτό το συγκινητικό ποίημα της Πολυδούρη εδώ. Δεν τραγουδώ παρά γιατί μ' αγάπησες. Μόνο γιατί τα μάτια σου με κοίταξαν, με την ψυχή στο βλέμμα, περήφανα στολίστηκα, το υπέρτατο της ύπαρξής μου στέμμα. Μόνο γιατί μ' αγάπησες γεννήθηκα.
Γι' αυτό η ζωή μου εδόθη. Στην άχαρη ζωή την ανεκπλήρωτη, μένα η ζωή πληρώθη. Και ενώ η Πολυδούρη το έγραφε, είναι ουσιαστικά ένα ερωτικό ποίημα, στην ουσία πίσω από αυτό μπορούμε να διακρίνουμε την αναγνώριση της ψυχής προς το Δημιουργό, που μόνο γιατί μας αγάπησε γεννηθήκαμε. Και η ζωή πληρώθη, δηλαδή αν θα μπορούσαμε να φτάσουμε αυτά τα συναισθήματα που τα έχουμε ο ένας προς τον άλλον, όταν μας συμβαίνει βεβαίως, αν αυτά τα απευθύναμε, αν υπήρχε μία στιγμή αυτά να βρουν τον αληθινό στόχο τους, που είναι ο δημιουργός μέσα στον άλλον, τότε εκείνη την ημέρα θα γινόταν αυτό που μας λέει. Θα είχε τελειώσει ο πόνος. Δεν θα μπορούσαμε ποτέ ξανά να πονέσουμε. Να νιώσουμε δηλαδή έλλειψη. Θα νιώθαμε τελείως λυτρωμένοι και μέσα σε ειρήνη. Και με τη σιγουριά που μας λέει ότι έχει αυτή η σχέση με τον Δημιουργό. Και να δούμε πώς ολοκληρώνεται το μάθημα. Να είσαι χαρούμενος σήμερα. Να είσαι χαρούμενος. Σήμερα δεν υπάρχει χώρος για οτιδήποτε άλλο εκτός από χαρά και ευχαριστίες. Ο πατέρας μας έχει λυτρώσει τον Υιό Του αυτή τη μέρα. Όλοι μας σήμερα θα σωθούμε. Ούτε ένας δεν θα μείνει στο φόβο και κανείς που ο πατέρας δεν θα τον περισυλλέξει στον εαυτό του, αφυπνισμένο στον ουρανό, στην καρδιά της αγάπης. Με τη προθυμία όλες οι μορφές εδώ στρέφονται προς το φως, προς το υπέρτατο. Και αυτό είναι το τέλος του ονείρου του πόνου. Ναι. Και μπαίνουμε στο όνειρο το πραγματικό, που όλοι είμαστε αθώοι πια. Και να δούμε πώς μας καλεί ο Ιησούς μέσα στα θαύματα. Ας είστε ευλογημένοι εσείς που διδάσκετε μαζί μου. Η δύναμή μας δεν προέρχεται από εμάς, αλλά από τον Πατέρα μας. Εγώ στέκομαι μέσα στον κύκλο και σας καλώ στην ειρήνη. Διδάξτε μαζί μου την ειρήνη και σταθείτε μαζί μου σε άγιο τόπο. Θυμηθείτε για όλους τη δύναμη του Πατέρα σας που τους την έχει δώσει. Μην πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να διδάξετε την τέλεια ειρήνη του. Μη στέκεστε έξω από τον κύκλο, αλλά ενωθείτε μαζί μου μέσα του. Μην αποτύχετε στο μόνο σκοπό που σας καλεί η διδασκαλία μου. Αποκαταστήστε στο Θεό τον Υιό Του, όπως εκείνος τον δημιούργησε, διδάσκοντάς Του την αθωότητά Του. Άρα πρέπει να θυμηθούμε τη δική μας αθωότητα, τη δική μας αναμαρτησία και μέσα από αυτά τα μάτια, κοιτώντας τον κόσμο, να το αναγνωρίσουμε παντού, στον κάθε ένα. Εύκολο? Όχι. Εφικτό? Ναι. Πώς? Θέλει πραγματική λαχτάρα ψυχής για ελευθερία και για αναγνώριση της αλήθειας. Στο βαθμό που αυτή η λαχτάρα μας καίει, αυτό θα επιτυγχάνεται. Μόλις η φωτιά μας λίγο μετριάζεται, θα το ξεχνάμε. Και πάλι από την αρχή. Μέχρι που μια μέρα αυτό θα είναι η μόνη πραγματικότητά μας. Χρειάζεται να τραβήξουμε το ψυχικό μας βλέμμα από το συγκεκριμένο λάθος ή έγκλημα που κάνει κάποιος και να τραβηχτούμε πιο μακριά, να το δούμε πιο ολιστικά και μέσα σε αυτό να μπουν πολλοί για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε πόσο πολύ μπορεί να μας ελκύσει η ανάγκη για αθωότητα και για αθώωση των πάντων. Όταν αυτό μας συμβαίνει, αλλάζουμε σιγά σιγά επίπεδο όρασης και με το που μπαίνουμε στο άλλο επίπεδο της όρασης του Χριστού, της πραγματικής μας δηλαδή όρασης, μας φαίνεται πολύ φυσικό να είναι όλοι αθώοι, επειδή από κάτω βλέπεις το πεδίο της μάχης, είσαι πάνω από το πεδίο της μάχης και ξέρεις ότι η μάχη είναι ένα όνειρο. Και σου βγαίνει η επιθυμία, το θες πολύ, αυτό το όνειρο να τελειώσει, για να χαίρονται όλοι μαζί. Γι' αυτό η συγχώρεση λοιπόν είναι το μέσον εκείνων που μας οδηγεί στην αθώωση όλων. Εάν εστιάζουμε κάπου σε ένα συγκεκριμένο γεγονός, δεν θα μπορούμε να το κάνουμε. Θα είναι πολύ δύσκολο. Γι' αυτό ζητάμε βοήθεια για να τραβηχτεί το βλέμμα από εκεί που γραπώνεται και να δούμε τα πράγματα από απόσταση. Η ειρήνη είναι η ανταμοιβή της ψυχής που έχει απαλλαγή από το φόβο, από την ενοχή, έχει συγχωρήσει τον εαυτό της και τους άλλους. Έτσι το σημερινό μάθημα μέσα στη χαρά του είναι η χαρά της επίτευξης. Αν σας φαίνεται ότι, μα πώς το λέει αυτό, όλα τα δεινά τελείωσαν, να θυμάστε ότι μιλάει
για τη μέρα που ο καθένας μας θα έχει πλήρως αφυπνιστεί. Και αυτή η μέρα μπορεί να είναι σήμερα, γιατί όχι. Δεν το επιλέξουμε, έτσι θα είναι. Καλημέρα λοιπόν, συνεισφέροντας στον κόσμο τη βεβαιότητα, τη σιγουριά ότι ο πόνος έχει τελειώσει. Επειδή η αθωότητα είναι εδώ, για όλους. Δεν εξαιρεί κανένα. Καλή μέρα, ευλογημένη να έχουμε όλοι μας. Χαίρετε.